Φίλες και φίλοι, καλό σας απόγευμα. Θα καλωσορίσουμε τον δόκτορα Γιάνκο Μικελίδη, ψυχίατρο, την δόκτορα Νίκη Κατσαούνη, πολιτική επιστήμονα, πρώην μορφωτική σύμβουλο στην Αγγλία, πλάι της τον κύριο Σοκράτη Χριστοδουλίδη, σύμβουλο απασχόλησης, εκπρόσωπο του Τμήματος Εργασίας. Και φυσικά τον συνεργάτη μας, τον Μαρίνο Κλεάνθους, δικηγόρο. Σας ευχαριστώ που είστε μαζί μας. Την κυρία Ιουλία Μιχαήλ, που έχουμε μία πρώτη μαρτυρία άνεργης γυναίκας, καθώς επίσης και τον κύριο Μάριο, που για λόγους δικούς του θα κρατήσει την ανωνυμία του. Τον καλωσορίζουμε στο στούντιο 2. Κύριε Μάριο, μας ακούτε? Καλησπέρα σας. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Θέλω να αρχίσω από εσάς, κύριε Μάριο, πρωτού πάμε στα πολλά και στα σύνθετα, εδώ από τους καλεσμένους μας και φυσικά και από τηλεφωνικές γραμμές. Πείτε μας λίγο την δική σας κατάσταση, αν έχετε την καλοσύνη, έτσι, για να πάρουμε και μια γεύση τι σημαίνει να είσαι άνεργος και τι πολλαπλά προβλήματα μπορεί να αντιμετωπίζει κανείς στο σπίτι του. Εσείς κατάγεστε από την Λέμεσό, είστε παντρεμένος με 5 παιδιά. Ναι. Λοιπόν, η ηλικία σας είναι γύρω στα 55. Μάλιστα. Πείτε μας λίγο τι έγινε και βρεθήκατε άνεργος. Εγώ διατηρούσα με μια μικρή επιχείρηση. Το τελευταίο διάστημα δεν πήγα καλά και μου τα πούλησαν οι τράπεζες τις επιχειρήσεις μου. Ναι. Από εδώ και πέρα είμαι άνεργος. Χρωστάτε κιόλας στην επιχείρηση? Ναι. Αυτήν που κλείσατε? Ναι. Έμεινα πολύ χρέος. Πού πέσατε έξω στη δουλειά σας? Κακή διαχείριση, έπεσαν οι δουλειές? 11 τώρα της... Μπορώ να το πούμε τώρα με την κρίση. Με την κρίση, οι δουλειές 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια δεν πήγαν καλά. Άρα λοιπόν εγώ πήγα πίσω με τις δουλειές μου, πουλήσα με τις δουλειές μου. Και αντιλαμβάνουμε ότι η δουλειά σας, έτσι, για να μην δώσουμε πολλά στοιχεία, μια και θέλετε να κρατήσετε την ανωνυμία σας, είχε σχέση με τις τουριστικές περίπου. Τουριστικές, ναι, επιχειρήσεις. Τουριστικές επιχειρήσεις. Λοιπόν, και τώρα τι προβλήματα αντιμετωπίζετε? Τα προβλήματα είναι τεράστια. Μείναμε στα χρέη, μπορούσε σε κράτησε στα μισό, αντιλαμβάνεσαι, δίχως δουλειά, άνεργος, τι θα κάνω, υποχρεωτικά. Θέλω και εγώ μια δουλειά να μπορώ για την οικογένεια μου. Πώς τα βγάζετε πέρα? Πώς τα βγάζω πέρα, όπως τα βγάζει όλος ο κόσμος. Πώς να πούμε, δανεικά από εκεί, δανεικά από εδώ. Και με τεράστια πίεση, βέβαια. Βεβαίως. Όλα με πίεση. Όλα. Το σπίτι σας? Το σπίτι μου τώρα, όπως είναι τα πράγματα, πάει και γύρω για πούλημα. Άρα κινδυνεύετε να μείνετε και άστεγοι. Αυτό μας λέτε. Σίγουρα. Όπως είναι τα πράγματα τώρα, κινδυνεύω να μείνω και χωρίς σπίτι. Είχατε πληροφόρηση ότι μπορείτε να απευθυνθείτε στο γραφείο ανεργίας, ότι μπορείτε να απευθυνθείτε στο γραφείο ευημερίας? Όχι, τώρα τα μαθαίνω. Ναι. Και τώρα και μόνο φόρμες για να κάνω διαδικασία. Προσπάθησατε να βρείτε άλλη δουλειά, έστω και προσωρινή? Ψάχνω, αλλά με τέτοια ανεργία, πια μας σε μια ηλικία 55 χρονών, νομίζω. Αντιλαμβάνεσαι. Έχετε και παιδιά που σπουδάζουν, αλλά πρόκειται να σταματήσουν και τις σπουδές τους. Είχα 2, τώρα το σταμάτησα και τώρα σπουδάζει ο μικρός Τελιά, που σκέφτομαι πώς μπορώ να τον σπουδάσω. Λοιπόν, η λέξη είναι απελπισία. Απελπισία. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Λοιπόν, πάμε λίγο να ακούσουμε και τον γιατρό, τον Γιάνκο Μικελίδη. Πολλοί λένε, γιατρέ, ότι αυτή η κατάσταση μπορεί να φέρει στα άκρα τους ανθρώπους που περνούν αντίστοιχα. Κοίταξε, αντιλαμβάνεσαι ότι, ας πούμε, αυτά τα τραγικά γεγονότα τα οποία συμβαίνουν γύρω μας, τα οποία είναι τραγικά και δεν είναι τραγικά, ξέρεις, είναι και διάφορες μύθοι. Υπάρχει ένας μύθος της ανεργίας, ένας άλλος μύθος της καταστροφής, ένας άλλος μύθος... Ας πούμε, εγώ προσωπικά δεν νιώθω, παρόλο ότι, ας πούμε, έχω μιλήσει με χιλιάδες ανθρώπους, μιλώ συνέχεια με ανθρώπους, δεν βλέπω
αυτή την τραγικότητα της κατάστασης. Γιατί, γιατρέ, και να πάρουμε και την πρώτη τηλεφωνική, Ερίκο, στο μεταξύ. Γιατί δεν βλέπετε? Δηλαδή, ακούσαμε έναν άνθρωπο να χάνει το σπίτι του, κλείνει η επιχείρησή του, τα παιδιά του σταματούν τις σπουδές τους, δεν έχουν καθόλου εισοδήματα. Άρα... οδηγούνται στο χωρισμό, αν μπορώ να πω και εγώ από την προσωπική μου εμπειρία, διότι δυστυχώς, γιατρέ και συγγνώμη που σας διακόψω, έχω ζήσει περιπτώσεις ανθρώπων που λόγω του ότι δεν έβρισκαν δουλειά, οδηγήθηκαν σε χωρισμό. Δεν μπορούσαν να προχωρήσουν να κάνουν οικογένεια, μουρμούρα και συζήτηση στο κοινωνικό περιβάλλον κτλ. Είναι ενδιαφέρον όμως να ακούσουμε την άποψη. Γιατί δεν είναι Μπορεί να μας δώσει μια άλλη πτυχή μέσα από την ψυχολογική, αν θέλετε, υπόσταση των δυνατοτήτων του ανθρώπου. Ας πούμε, υπάρχει μια κουλτούρα η οποία ονομάζεται εργασία. Ναι. Στην οποία πρέπει να εργάζεσαι, να αμείβεσαι, να κάνεις να δίνεις. Αντιλαμβάνεσαι όμως ότι δεν ξέρω τόσους πολλούς εγώ προσωπικά που να βρίσκονται σε εκείνη την τραγική κατάσταση να μην μπορούν να βρουν 2 μεροκάματα την εβδομάδα. Δηλαδή, αν είναι οποιαδήποτε δουλειά για να μπορείς να τραφείς. Δεν ξέρω πολλούς ανθρώπους οι οποίοι, ξέρω εγώ, δεν μπορούν να πάνε να πιάσουν το μυστρί να πούμε και αυκάρουν ένα μεροκάματα. Δεν ξέρω πολλούς ανθρώπους οι οποίοι γενικώς η κατάσταση τους είναι τραγική και δεν μπορούν να ζήσουν. Ωραία. Είναι καλό που έχουμε και αυτό. Ναι, ρωτήστε. Μήπως, Γιάνγκο, τούτοι που δεν ξέρεις εσύ είναι άνθρωποι που δεν θα έρθουν σε σένα. Δηλαδή φτωχοί. Δηλαδή είναι άνθρωποι που ζουν στην Ήπεθρο. Το Γιάνγκο τον Μικελίδη είσαι και chic, είσαι και φόρμα, φίρμα. Επομένως, δεν νομίζω ότι πολλοί άνεργοι να έρθουν σε σένα. Μπορεί να είναι και, αλλά... Άρα, ένα άλλος ο μύθος. Αλλά παραδείγματος χάρη να πάει στο καφέ να πούμε... Στο καφέ θα να βρεις άνεργους. Δεν θέλεις άνεργους. Αν πάει, ξέρω εγώ, στη στάση κράτους, πάρε δεν έχει άνεργους. Λάθος η πιάτσα που κοιτάζεις. Αν πάει, ξέρω εγώ... Φαίνεται ότι όλοι οι άνεργοι είναι μαζεμένοι σε ορισμένες περιοχές. Θα ακούσω λίγο τον Μάριο. Μάριο μου, εσύ είπες ότι έψαξες να βρεις άλλο δουλειά. Βεβαίως έψαξα. Και κούσπο και δεν ξέρω εγώ οτιδήποτε που να το θεωρήσω ότι είναι λιγότερο. Γιατί είσαι και άνθρωπος μιας μόρφωσης και μιας πείρας. Τα πάντα. Λοιπόν, να ακούσουμε τον Τάκη τον Δρουσότη και θα έρθω κοντά σας. Κύριε Δρουσότη, σας ακούμε. Τηλεφωνική μας. Κύριε Δρουσότη. Εγώ θέλω να ρωτήσω, χαίρετε, καλή χρονιά. Και σε εσάς. Εγώ θέλω να ρωτήσω τον κύριο Μικελίδη, η ψυχοσύνθεση του Κύπριου ακόμη και να μην έχει να πάει χρωμή, να φτάσει δηλαδή στα έσχατα, έτσι όπως σε χώρες της Ασίας, της Αφρικής, μπορεί ο Κύπριος να σηκωστεί πάνω, ας πούμε, να κάνει διαδηλώσεις ή θα υποκύψει στο τέλος. Και εγώ πιστεύω ότι θα υποκύψει, δηλαδή η συνεργασία του Κύπρου είναι ένα σκύλο κεφάλι. Πάντοτε και να αναπτύσσεται ταχυτά η κατάσταση με τη νέα φτώχεια. Κύριε Γιάνγκο, δηλαδή έχει αρκετούς φτωχούς ασχέτως απασχίζονται στους γονείς και στα επιδόματα και στις συντάξεις. Εν τούτης όμως υπάρχει μια φτώχεια που ακόμα να φανεί και να πάρει τρομακτικές διαστάσεις που μπορεί νομίζω στα επόμενα χρόνια, ασχέτως αν υπάρχει αυτό το παραμύθι με το φυσικό αέριο και προσαγγείλουμε όλοι οι εκατομμυριούχοι, πιστεύω ότι θα εξελιχθεί σε κανένα 2 χρόνια, θα χειροτερεύσουν τα πράγματα πολύ. Αλλάζουν τα πάντα. Το προσθέτω αυτό του Κύπριου, κύριε Μικελίδη. Μπορεί, αλλά σου λέω ειλικρινά ότι βασικά εγώ ας πούμε δεν τα βλέπω. Δηλαδή μπορεί να είμαι ηλίθιος, μπορεί να είμαι ανέστητος, μπορεί να είμαι τυφλός. Αλλά δεν βλέπω αυτήν την δραματική μιζέρια στην οποία υφίσταται ο κυπριακός λαός. Δεν πιστεύω ότι υπάρχουν τόσοι πολλοί κυβερνητικοί υπαλλήλοι που πεινούν και δεν έχουν να φάνε, ούτε πιστεύω ότι υπάρχουν τόσοι πολλοί αγρότες. Υπάρχουν. Θα ακούσουμε στοιχεία βέβαια σε λίγο. Ναι, συμφωνώ ρε παιδί. Και υπάρχουν, δεν αμφισβητώ την ύπαρξή τους. Αλλά αμφισβητώ την εικόνα. Ωραία. Θα επιστρέψω κοντά σας. Η δόκτωρ Νίκη Κατσαούνη, αν θέλει. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ νωρίς για να έχουμε τα παρεπόμενα της ανεργίας. Δηλαδή δεν τα βλέπουμε μπροστά μας, γιατί η ανεργία άρχισε να καλπάζει τα τελευταία 2-3 χρόνια μόνο. Δηλαδή είμαστε 6, τώρα είμαστε 9,1. Πολλαπλασιάστηκαν από τα 6 στο 9,1 μέσα σε 2 χρόνια τούτο. Εν τεράστιο ποσοστό νέων ανέργων. Αλλά νομίζω ότι μας έχει καταλάβει εξαπίνης το φαινόμενο στην Κύπρο. Δηλαδή βλέπουμε πράγματα τα οποία εμένα με ανησυχούν.
Ο Γιάνγκος νομίζω είναι σε ένα βασίλειο διαφορετικό. Αλλά εμείς που είμαστε λίγο πιο πολύ μέσα στο παζάρι, με ανησυχεί το γεγονός ότι βλέπω κόσμο που έχει πρόβλημα όχι μόνο σαν νέος να έβρει, αλλά σε όλες τις ηλικίες να έβρει δουλειά. Τούτον έχει σημασία, διότι δεν είναι μόνο την ανεργία που να μας την πούν για τα ποσοστά. Έχει σημασία πού οδεύει η ανεργία, ποια είναι τα άλλα συνακόλουθα που είναι. Ο ρατσισμός, ας πούμε. Ένα πράγμα που είναι απελπιστικά δύσκολο να χειριστούμε και επικίνδυνο για τη χώρα μας, το ότι για την ανεργία μας φταίει πάντα ο ξένος. Μα δεν μας φταίει, κυρία Κατσαούνη, όταν ακούμε ότι... Να σας πω κάτι. Οι Κυπραίοι έφυγαν από την Κύπρο σε 3 μεγάλα ρεύματα για να ξενιτευτούν. Το ένα ήταν μεταξύ των 2 πολέμων, στο Μεσοπόλεμο το 30, πήγαν πάρα πολύ στην Αγγλία. Ύστερα πήγαν μετά τον πόλεμο Γκάμποση και ύστερα μετά το 1974. Δηλαδή η Κύπρος είχε την πολυτέλεια, που δεν είναι πολυτέλεια, να εξάγει την ανεργία της. Τώρα δεν έχουμε αυτή την πολυτέλεια να εξάγουμε την ανεργία, άρα την έχουμε εμείς. Όμως οι Κύπροι στο εξωτερικό ετύχαναν του ιδίου ρατσισμού που τη χάνουν τώρα εδώ οι ξένοι. Δηλαδή λέει no secret accepted. Ναι, παρόλα αυτά υπάρχει και ανισομισθία σε ό,τι αφορά τους Ευρωπαίους. Θα μας τα πει βεβαίως σε λίγο και ο υπεύθυνος εδώ, ο κ. Χριστοδουλίδης. Εάν μου επιτρέπετε, θα πάρω και τις άλλες 2 τηλεφωνικές και θα προχωρήσουμε λίγο στις απόψεις σας. Να πούμε μόνο ότι το 2008 οι άνεργοι ήταν 14.169, σήμερα είναι 32.895, 33.000. Ναι. Λοιπόν, παρακαλώ κύριε Παναγιώτου, σας ακούμε. Ναι, χαίρετε κυρία Ελίδια. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Έχω κλειστεί τη φωνή της τηλεόρασης μου, αλλά ακούω ξανά τη φωνή μου και αυτό με δυσκολεύει λίγο. Εν πάση περιπτώσει, εγώ ήθελα να σας πω ότι η ανεργία είναι πάρα πιο πολύ από τις 40-30 χιλιάδες πόσες λένε, διότι αυτή η μερίδα των αυτοεργαζόμενων δεν είναι γραμμένη, δεν δικαιούνται ούτε ένα ανεργειακό και είναι μια μερίδα πολιτών που έχει πάρα πολύ μεγάλη, που κανένας δεν ενδιαφέρεται και πρέπει να δεσμευτοποιηθούν και η κυβέρνηση και οι βουλευτές και να σταματήσουν και λίγο τα πειρά από τον κόσμο για τους μικροεπιχειρηματίες. Είχα ακούσει σήμερα έναν άλλο πρόγραμμα σε έναν άλλο σταθμό και δεν έχω ξανακούσει, δηλαδή κάνουν τους εργοδότες τέρατα, που δεν είναι όλοι. Είναι οι μεγάλες επιχειρήσεις, εντάξει, το δέχομαι, οι μεγάλες εταιρείες και αυτοί πάντα γλιτώνουν και από τον νόμο και από παντού. Αυτές οι μικρές επιχειρήσεις όμως που καταστρέφονται και κλείνουν καθημερινά, διότι εγώ ήξερα περίπτωση που τώρα τον 13ο μισθό δεν είχε ο εργοδότης να δώσει στους υπαλλήλους του, τον πήραν στις συγκεκριμίες, τον καταγγείλαν, δεν είχε ένα άνθρωπος, τους επλήρωσε τους μισθούς τους και αυτός έμεινε χωρίς λεφτά. Αυτός δεν έκανε Πάσχα, δεν έκανε Χριστούγεννα γιορτές και όμως τον κατηγορούσαν και τον είχαν, στο τέλος σταμάτησε, έκλεισε την επιχείρηση του, έμειναν και οι υπαλλήλοι του τέλεια ανεργοί, γιατί χάσαν τον 13ο και το αποτέλεσμα ποιον είναι, αυτός ο άνθρωπος δεν έχει δικαίωμα ούτε ανεργειακό επίδομα και μέχρι να περάσει και κάποιο χρονικό διάστημα, δηλαδή να το χωνέψει, γιατί από εργοδότης θα γίνει εργάτης, δεν μπορείς την άλλη ημέρα να πάει να πιάσεις δουλειά στην πρώτη τυχόντα δουλειά. Δεν λέω ότι η δουλειά είναι ντροπή, αλλά όταν είσαι σε μια ζωή είσαι εργοδότης και έχεις μια μικρή επιχείρηση, έχεις 3-4 υπαλλήλους που τους έχεις σαν παιδιά σου πολλές φορές. Και η κρίση τώρα έφερε τα πράγματα άνω κάτω και φτάνει στο σημείο να τους απολύσει. Αντιλαμβάνομαι το στοιχείο που θέτετε, ότι δεν μπορεί από τη μια μέρα στην άλλη να ξεμάθει κανείς αυτά που είναι συνηθισμένος και το σημειώνω εδώ για να ρωτήσω και για τους αυτοεργοδοτούμενους σε λίγο. Να πάρουμε και τον κύριο Ιωάννου. Κύριε Ιωάννου. Ναι, γεια σας. Γεια σας κύριε Ιωάννου. Συγχαρητήρια Λίτα μου για την εκπομπή σου. Σας ευχαριστούμε. Απλώς ήθελα και εγώ να πω έτσι έναν πρόβλημα της σημερινής κοινωνίας, της οποίας υπάρχει και στους μικροεπιχειρηματίες. Είμαι και εγώ ένας μικρός επιχειρηματίας. Παλεύω εδώ και 2-3 χρόνια, ο οποίος δημιούργησα μια μικρή επιχείρηση και παλεύω να στήσω το κάτι για την οικογένεια μου, για το γιο μου. Παλεύουμε με τόσα βάσανα μεγάλα τα οποία υπάρχουν στη σημερινή κοινωνία.
Ένα παράδειγμα να σας δώσω σήμερα. Πήγα, ας πούμε, για να ζητήσω μια μικρή παράταση για να πληρώσω το ρεύμα που αύριο θα μου το κόψουν. Και που λέει ο Λος, αντί να κλαίω εγώ στη σημερινή κατάσταση που είμαι, μου εκλαίαν οι άνθρωποι της ηλεκτρικής και μου είπαν ότι πώς θα καλύψουν τόκους και πράγματα αν μου εδίνασαν ακόμα 5 μέρες, 6 μέρες παράταση στο ρεύμα μου. Μάλιστα. Αύριο μου κόβουνε το ρεύμα. Δεν έχω να το πληρώσω. Μιλάτε για την επιχείρησή σας, έτσι? Για την επιχείρησή μου, ναι. Και δεν έχω να το πληρώσω. Και τι κάνω? Κλείνω την επιχείρηση καταχρεωμένος και παλεύω σήμερα για να ζήσω. Πώς θα ζήσω εγώ ένας που παλεύω ακόμα και μια και 2 δουλειές, όπως λέει και ο γιατρός, και στην οικοδομή πάω και σε οπουδήποτε αντίχει πάω. Αλλά τη σήμερα ημέρα δεν υπάρχει ανθρωπισμός για μένα. Υπάρχει καταπίεση, υπάρχει εκμετάλλευση, υπάρχει ασυνειδησία. Δεν υπάρχει, ας πούμε, ανθρωπισμός της βοήθειας. Εγώ ζήτησα μια μικρή παράταση. Και δεν σας έδωσαν ηλεκτρική? Και δεν μου δώσατε μέχρι αύριο το μεσημέρι. Τους είπα, ρε παιδιά, δώστε μου 5-10 μέρες. Συνήθως υπάρχει ένας διακανονισμός που γίνεται. Δεν πήγαμε από την αρχή για να κάνουμε το διακανονισμό, γιατί είχαμε άλλες προοπτικές, περιμένουμε κάτι λεφτά. Και αργήσανε, ας πούμε, τα λεφτά να έρθουν. Θα έρθουν σε 10 μέρες, μας είπανε. Και εμείς πήγαμε να κάνουμε αυτό το θέμα. Και δεν μας δώσανε τη μέρα. Και εγώ αύριο κλείνω την επιχείρηση. Λοιπόν, να σημειώσουμε το τηλέφωνο του ανθρώπου που μας πήρε, του κύριου Ιωάννου. Δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει μια διαμεσολάβηση πια από ένα άλλο σημείο. Να σε ακούσω εσένα, Μαρίνο μου, και μετά να πάμε στον κύριο Χριστοδουλίδη. Με αφορμή και το τελευταίο τηλεφώνημα του κυρίου Ιωάννου, που είναι μια σειρά από τηλεφωνήματα που τουλάχιστον έρχονται και στη δική μου την αντίληψη, Ελίτα, ότι πολλές επιχειρήσεις έχουν προβλήματα. Αυτό είναι το κύριο που ακούσαμε μέχρι στιγμής. Μάλιστα. Από εξαφορμής του Μάριου που φιλοξενούμε στο στούντιο 2, και τα υπόλοιπα που ακούσαμε είναι άνθρωποι που κλείνουν επιχειρήσεις, άρα μένουν και άλλοι άνεργοι. Θα ήταν καλό βέβαια να αφήσει το τηλέφωνο το κύριο στο σταθμό, και γιατί όχι να γίνει κάποια προσπάθεια. Γιατί μπορεί να γίνει μια προσπάθεια αύριο κατευθείαν. Εγώ θα έλεγα ακόμα και στη Β' την Υπουργού Εργασίας, η οποία έχει δείξει στο παρελθόν κάποια ευαισθησία σε αυτά τα ζητήματα, ειδικά όταν μιλούμε για μια επιχείρηση που εργοδοτεί και ένα αριθμό εργαζομένων. Ναι, θα πρέπει να δείχνει το κράτος ευαισθησία σε τέτοιες περιπτώσεις. Τώρα, ο γιατρός προηγουμένως είπε κάτι που έτσι κάπως συμφωνώ και κάπως διαφωνώ. Μίλησε για το μύθο του άνεργου. Ότι στην Κύπρο μπορεί πράγματι να μην βλέπουμε εκείνες τις εικόνες που και εγώ νόμιζα ότι όταν άκουγα τη λέξη άνεργος περιγράφει έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει δουλειά. Γιατί και εγώ, Ελίτα, όταν ήμουν ειδικά πάλι μικρότερος, όταν άκουγα τη λέξη ανεργία και άνεργος άνθρωπος, νόμιζα ότι είναι κάποιος άνθρωπος με λερωμένα ρούχα που περπατά. Λοιπόν, στην παρέα μου, που είμαστε μια παρέα από 10-15 φίλους, ήδη έχουμε 2-3 άτομα τα οποία ψάχνουν δουλειά και είναι βασικά άνεργοι. Που έχουν τελειώσει το πανεπιστήμιο, εργοδοτήθηκαν για ένα εξάμηνο, το πολύ κανένα χρόνο, και ξαφνικά η δουλειά τους έχει σταματήσει, η εργασία τους, η εταιρεία που δούλευαν να εργάζεται. Όπως επίσης έχω δει και ως δικηγόρος, και ακούω και στα δικαστήρια και από άλλους φίλους, αρκετές περιπτώσεις ανθρώπων που είτε δεν έχουν να πληρώσουν τα δάνεια και έτσι κλείνουν τις επιχειρήσεις τους, όπως το τηλεφώνημα ή ο Μάριος που έχουμε στο στούντιο, είτε ανθρώπους οι οποίοι, επειδή ακριβώς δυσκολεύοντουσαν να πληρώσουν τώρα, είτε είναι σε μια διαδικασία πτώχευσης, είτε είναι σε μια διαδικασία που ακόμα και χωρισμού, η προσωπική τους ζωή επηρεάζεται. Μαρινό, νομίζω, δεν ξέρω να μας το εξηγήσει καλύτερο ο γιατρός μετά τα τηλεφωνήματα που θα πάρουμε. Έχω την εντύπωση ότι μέσα στον κόσμο των πολλοί λένε κάποιοι, δεν ξέρω αν αυτό εννοούσατε, γιατρέ, ότι δεν θέλεις να δουλέψεις. Γι' αυτό δεν δουλεύεις. Αυτή είναι. Βασικά, δεν θέλεις να δουλέψεις. Τι σημαίνει δεν θέλεις να δουλέψεις? Όλος ο κόσμος θέλει να δουλέψει. Ότι δεν θέλεις να δουλέψεις μια υποδιέστερη δουλειά. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι το βασικό πρόβλημα είναι ότι ο κόσμος δεν είναι διατεθειμένος να πιάσει οποιαδήποτε δουλειά. Δηλαδή, δεν είναι ανεργία βαρβάτη, ας πούμε. Ωραία. Είναι ανεργία αριστοκρατική. Ότι δεν θέλουμε να δουλέψουμε υποδιέστερες δουλειές. Λοιπόν, είναι μια άποψη που την κρατάμε. Έχουμε 3 τηλεφωνικές και αμέσως θα πάμε κοντά σας για να μας δώσετε έτσι και κάποιες, να μας λύσετε κάποιες αγορίες. Μειώσαμε ήδη ότι διαφωνείτε. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι σήμερα. Δηλαδή, προχτές πήγα να πάρω εφημερίδα και σοκολάτα από το περίπτερο και ήταν μια κορούδα εκεί. Και μου είπε ότι είναι νοσοκόμα και ότι δεν βρίσκει δουλειά σαν νοσοκόμα και δουλεύει σε περίπτερο
είναι μια κούκλα, ξύπνη, γεια σου Ελένη, αν με βλέπεις. Και μου λέει, δουλεύω εδώ για 1.000 το μήνα και πληρώνει το ενίκιο της μόνη της, γιατί θέλει να ζήσει μόνη της. Δεν ντρέπεται καθόλου που κάνει αυτή τη δουλειά, την κάνει πάρα πολύ καλά, αλλά κάνουν και ετεροαπασχόληση πολλά πλάσματα για να μπορέσουν να τα φέρουν του βόρτα. Δηλαδή, μήπως όμως υπάρχει και αυτή η τάξη ανθρώπων που αρνείται να δουλέψει να σας πω με κάτι. 2 και 3 πτυχία που λέει εγώ receptionist δεν πάω. Την ανεργία δεν την κρίνουμε από έναν άνθρωπο που, ας πούμε, εγώ δεν μπορώ να πάω πιάσω μια δουλειά ίσως οπουδήποτε, διότι είμαι τρεναρισμένη για ορισμένα πράγματα. Είναι και θέματα δεξιοτήτων, ας πούμε. Κατάλαβες. Όμως, εκείνο που έχει σημασία για την ανεργία, που είναι πολιτικό το θέμα, είναι ότι κάνει τη μία τάξη των εργαζομένων να στρέφεται ενάντια στην άλλη. Δηλαδή, εδώ έχουμε τους μικροεπιχειρηματίες εναντίον των μεγαλοεπιχειρηματιών. Έχουμε τις γυναίκες, έχουμε τους νέους εναντίον των πιο μεγάλων. Έχουμε τις γυναίκες που λένε η ανεργία είναι γυναικείο θέμα. Και θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω τις στατιστικές από τον κύριο Χριστοδουλίδη, διότι έκαμε μια έρευνα το Πανεπιστήμιο Κύπρου που έδειξε ότι αυτές που υποφέρουν πρώτα, εκτός από τους νέους που ξέρουμε που τελειώνουν τις σπουδές, είναι οι γυναίκες πάνω από 50 χρονών. Εάν αποφάσισε τούτη η χώρα να μην χρησιμοποιεί αυτά τα μεγάλα ποσοστά του πληθυσμού που λέγονται γυναίκες άνω των 50, εγώ λέω να στήσετε ένα εκτελεστικό απόσπασμα και να μας βάλουν όλες μας και να μας σκοτώσουν για να καθαρίσει ο τόπος. Διότι δεν βλέπω ότι υπάρχει καμιά ευαισθησία πάνω σε ορισμένες ομάδες. Γι' αυτό σας λέω, οι νέοι λένε... 40 έως 50 είναι ο πιο αυξημένος αριθμός. Λοιπόν, να πάρουμε τα τηλέφωνα, κυρία Κατσαούνη. Εκείνο που θέλω να πω είναι το εξής. Ναι. Οι νέοι το βλέπουν και το καταλαβαίνω, γιατί όλοι υπήρξαμε νέοι. Βλέπω ότι λένε, για ποιο λόγο ο τάδε να είναι μεγάλος και να είναι... Σκοτώστε τον, παιδιά, σκοτώστε τον, να μένει εκεί. Σίγουρα εδώ δεν υπόθηκε κάτι τέτοιο, έτσι. Υπόθηκε και εδώ. Δεν νομίζω. Όχι, το σκοτώστε το εγώ το λέω. Στην εκπομπή, όχι, δεν νομίζω. Όχι, εννοώ ότι δεν κατακρίνω ομάδες. Λέω ότι το φαινόμενο της ανεργίας, σαν πολιτικό φαινόμενο, στρέφει τη μία τάξη εργαζομένων ενάντια στην άλλη. Και μπορεί, οι στατιστικές, αν δεν τις ερμηνεύσουμε σωστά, Κυρία Ιωάννου. Ναι, γεια σας. Γεια σας, κυρία Ιωάννου. Χρόνια πολλά και χαιρετώ και τους αξιότιμους καλεσμένους σας. Όντως υπάρχει ανεργία εδώ στην Κύπρο. Για παράδειγμα, εμένα ο σύζυγός μου εδώ και 1 χρόνο δουλεύω εγώ σε part-time εργασία σε μια μικρή επιχείρηση οικογενειακή, την οποία δεν ξέρω για πόσο ακόμα θα δουλεύω κι εγώ, με μισθό 460 ευρώ το μήνα, τα 235 να πηγαίνουν στο φροντιστήριο της κόρης μου, της μικρής, γιατί είναι τελειόφοιτη, και φανταστείτε πώς ζούμε μετά. Πείτε μας λίγα λόγια. Εργαζόταν στο αεροδρόμιο, τους απόλυσαν. Εδώ και 1 χρόνο κάθε μέρα πάει στις συντεχνίες, κάθε μέρα στα κόμματα, για εργάτης, για οικοδόμος, οτιδήποτε δουλειά. Δεν ντρεπόμαστε. Δεν έχει δουλειές, του λένε δεν έχει δουλειές, θα σε ειδοποιήσουμε. Συνέχεια κάθε μέρα στο γραφείο εργασίας, δεν βρίσκει μία δουλειά. 200 ευρώ το ρεύμα μου είναι απλήρωτο και δεν έχω τη δυνατότητα να το πληρώσω και δεν ξέρω πότε θα μου το κόψουν. Εδώ δεν μιλούμε για νέα τάξη νεοπτωχών, έτσι. Μιλούμε για νέα τάξη καταστροφής. Οικογένειες της καταστροφής πια. Λοιπόν, να ακούσουμε και τον κύριο Ιακώβου. Κύριε Ιακώβου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Ιακώβου. Θα ήθελα να αναφερθώ στον κύριο Γιάνγκο, γιατί μίλησε λίγο απαξιωτικά για τους ανεργούς. Είπε ότι ήμασταν της αριστοκρατίας. Δεν νομίζω ότι το εννοούσε έτσι, αλλά ναι, μιλήστε του και θα σας απαντήσω ο ίδιος. Το πρόβλημα νομίζω ότι φύγεσαι λίγο περισσότερο. Πείτε μας. Θα ήθελα να αναφέρω στον κύριο Γιάνγκο ότι ενώ ήμουν επιστάτης και manager, είχα 2 δουλειές. Τώρα παρακαλάω για να πιάσω το μυστρή για 10-11 ώρες δουλειάς για 30 ευρώ. Ενώ δεν μας παίρνουν στις εργασίες τους, γιατί φοβούνται ότι με τα λεγόμενα καπάλια θα φέρουμε τις συντεχνίες. Όσο για το νυχτερινό, για την νυχτερινή δουλειά,
Πλέον δεν βλέπω Κυπρίους γκαρσόνια, δεν μας παίρνει κανένα στη δουλειά του. Γιατί δεν παίρνουν τους Κύπριους που καταγγέλλεται όλη την ώρα ότι δεν υπάρχει αυτή η καταγγελία, ότι υπάρχει ο ρατσισμός εις βάρος των Κυπρίων? Γιατί? Ο ρατσισμός εις βάρος των Κυπρίων υπάρχει γιατί εμείς σίγουρα θέλουμε να δουλεύουμε κάποιον 8ωρο, όχι 10-12 ώρες δουλειάς, να πηγαίνουμε ενώ ανοίγει από τις 7 το κατάστημα, να πηγαίνουμε τις 4, να κάνουμε την προεργασία, μετά να τελειώνουμε τα ίδια, να περιμένουμε να μας πληρώνει αντί κάθε εβδομάδα, κάθε 2 εβδομάδες ή αντί κάθε μήνα, κάθε 2 μήνες. Άρα προτιμούν τους ξένους για να μπορούν να κατακρεουργούν τους ξένους, έτσι? Βεβαίως, αυτό υπάρχει και εξάλλου με την παράνομη εργασία, δηλαδή δεν ξέρω τι να πω, γιατί όλοι ξέρουμε που δουλεύουν οι παράνομοι, όλοι ξέρουμε ποια κολέγια δίνουν τους δίθεν φοιτητές για τις παράνομες εργασίες, αλλά κανένας δεν κάνει τίποτα. Δηλαδή, τι περιμένουν να κάνουμε εμείς, δηλαδή? Και ενώ δίνουμε και πληροφορίες και καθημερινά πληροφορίες και στο ίντερνετ, στο Facebook, στις διάφορες υπηρεσίες, κανένας δεν κάνει τίποτα. Κανένας. Σας ευχαριστώ. Εγώ να πω ότι θέλω να σημειώσω όλα τα τηλέφωνα των ανέργων που θα πάρουν σήμερα. Θα δούμε ένα-ένα με την δική σας βοήθεια, κύριε Χριστοδουλίδη, πού μπορούν να απευθυνθούν, πώς μπορεί να γίνει έτσι μια επεξεργασία των ανθρώπων αυτών, των ονομάτων και των καταστάσεων, και αν υπάρχουν και άνθρωποι που μπορούν να πάρουν τηλέφωνο για να εργοδοτήσουν. Δηλαδή μπορεί να υπάρχουν υγιείς επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή, οποιασδήποτε επιχειρήσεις, σε οποιοδήποτε τομέα, που μπορούμε έτσι να συνεργαστούμε για να δώσουμε κάποιο πράσινο φως σε ανθρώπους που θέλουν και είναι ικανοί να δουλέψουν και συντηρούν οικογένειες. Να πάρω και την κυρία Λετράρη. Κυρία Λετράρη, σας ακούμε. Ναι, εγώ μιλώ. Γεια σας. Γεια σας. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Να είστε καλά και σε εσάς. Συγχαρητήρια για το πρόγραμμά σας. Να είστε καλά. Κοίταξε να δεις, εμένα ο γιος μου έχει 1,5 χρόνο που κάθεται. Όπου πάει να βρει δουλειά, λαλεί του, μα πιάνομαι τους ξένους που είναι στη μισή τιμή που να σας κάμεν εσάς. Ήπρε μια δουλειά επί 1 μήνα, στο δεύτερο μήνα εδώ έκανε το επιταγή να καλύπτει. Πώς να περάσει, έχει 1,5 χρόνο που κάθεται το κοπελούι, πώς να περάσει? Είναι και άλλο ένα ερώτημα σχετικά με τους νέους, έτσι. Ένα μεγάλο θέμα είναι η μεγαλύτερη ηλικία που συντηρούν οικογένειες, αλλά και οι νέοι. Έχετε δίκαιο. Δεν ξέρω τι να πω. Ναι. Όλοι λένε δεν πας δουλειά, αφού δεν βρίσκουν. Αποταθήκαν παντού. Στα γραφεία. Τι μόρφωση έχει ο γιος σας? Τι μόρφωση, ανώτερη είναι? Μάνα μου είναι ειδικευμένος εργάτης, είναι εργάτης, τι ακριβώς? Όπου πάει σαν εργάτης. Μάλιστα. Και ως εργάτης δεν έχει ζήτηση αυτή τη στιγμή, έτσι? Προτιμούν τους ξένους για τον γνωστό λόγο. Τίποτε δεν βρίσκει δουλειά. Πού πότε? Από ποια επαρχία μιλάτε? Από τη Ισολιά. Από τη Ισολιά. Νομίζω να δώσουμε το λόγο και στον κύριο Χριστοδουλίδη. Θέλετε να δούμε πρώτα ένα ρεπορτάζ με αριθμούς και να επιστρέψουμε έτσι για να ακούσουμε... Οι αυτοεργοδοτούμενοι όντως δεν δικαιούνται... Ναι. Δεν δικαιούνται. Οι αυτοεργοδοτούμενοι δεν δικαιούνται επίδομα ανεργίας. Μπορούν όμως να προσέρχονται εάν μείνουν χωρίς εργασία στα γραφεία μας, για να τους βοηθήσουμε να τους προσφέρουμε κάποιες θέσεις εργασίας που μπορούν να αποταθούν για απασχόληση. Έχετε θέσεις εργασίας, δηλαδή υπάρχει ζήτηση για εργασία? Διότι διαβάζοντας τις στατιστικές και τις έρευνες, ανακαλύπτουμε εδώ ότι είναι πολύ μειωμένος πια ο αριθμός των θέσεων που παρέχονται για δουλειά. Σύμφωνα και με τα τελευταία στοιχεία του Νοεμβρίου που εκδόσε η Ευρωπαϊκή Στατιστική Υπηρεσία, όπως γνωρίζετε και όπως είναι γνωστό σε όλους, ανέβηκε στο 9,9 ενεργεία. Αφήστε τους αριθμούς. Μέσα στα γραφεία μας, εμείς θα μιλήσω από την πρακτική, την εμπειρική πλευρά κτλ. Εμείς παρατηρήσαμε τον τελευταίο χρόνο. Παρατηρείται μείωση στις θέσεις που έχουν υποβληθεί στα γραφεία της τάξης περίπου του 25%. Οι οποίες φυσικά έχουν μειωθεί και το 2010, αλλά τώρα έχουν μειωθεί σε μεγαλύτερο ποσοστό. Τώρα, αν η ερώτηση είναι ποιες θέσεις ακόμα υπάρχει κάποια ζήτηση, έστω έτσι ώστε κάποιος ο οποίος μπορεί να αποταθεί στα γραφεία να εξεύρει. Νέες θέσεις εργασίας πολύ δύσκολα εμφανίζονται σε αυτήν την περίοδο.
Υπάρχουν θέσεις εργασίας οι οποίες είναι καινοθύσες, δηλαδή κάποιοι έφυγαν και τα λοιπά, οπότε μπορεί κάποιος εργοδότης να υποβάλει κοντά μας θέση. Κάποιες θέσεις οι οποίες υπάρχουν αυτή τη στιγμή είναι στον τομέα του λιανικού εμπορίου, πολύ λίγες φυσικά, σε κάποια τεχνικά επαγγέλματα, ίσως σε κάποιες θέσεις ανειδίκευτων εργατών, χοντρικού εμπορίου σε μπενζίνες, αχθοφόροι κτλ. Σε αρτοποιεία για ανειδικευτούς εργάτες ή εργάτες αρτοποιείων. Αυτά είναι περίπου τι υπάρχει σε θέσεις εργασίας οι οποίες δεν προϋποθέτουν οποιαδήποτε εξειδίκευση ιδιαίτερη ή πτυχίο. Σε θέματα τώρα πτυχιούχων υπάρχουν κάποιες θέσεις εργασίας απασχόλησης στις τομέα των υπηρεσιών, λογιστικές υπηρεσίες. Σας βλέπω στριμωγμένο, κύριε Χρυστοδουλίδη. Ναι, δεν είμαι στριμωγμένος. Αισθάνομαι ότι αντιπροσωπεύετε αυτή τη στιγμή τον πιο άχαρο ρόλο, με την έννοια ότι τα νέα δεν είναι καθόλου μα καθόλου αισιόδοξα. Τώρα, η εύλογη ερώτηση είναι, εάν κάποιος δεν μπορεί να πάρει ένα επίδομα, επειδή είναι αυτοεργοδοτούμενος, ή εάν δικαιούται να πάρει επίδομα και θα το πάρει για ένα εξάμηνο, έχω την εντύπωση. Ναι. Μετά τι θα κάνει? Ένας ο οποίος είναι εγγεγραμμένος άνεργος και ο οποίος πραγματικά θέλει να εργαστεί, θα πρέπει να αποταθεί για γραφή στα κατόπους επαρχιακά τοπικά γραφεία. Τώρα έχουμε, όπως ξέρετε, εξαπλωθεί γεωγραφικά τα τελευταία χρόνια. Ωραία, γράφεται. Παρακάτω. Περίπτωση η οποία θα είναι δύσκολη στην εξέβρεση εργασίας λόγω ιδιαιτεροτήτων, λόγω έλλειψης προσόντων, λόγω ότι ανήκει σε κάποια ειδική ομάδα, θα παραπεμφθεί οπωσδήποτε σε σύμβουλο απασχόλησης, ο οποίος είναι ειδικά εκπαιδευμένος για να μπορέσει μαζί να συμφωνήσουν έναν σχέδιο δράσης. Αυτά θα μας τα πείτε. Ναι. Εγώ μένω στα χρήματα. Θα πάρει ένα χρηματικό ποσό για ένα εξάμηνο. Αν δικαιούται. Τα 2 τρίτα, ας πούμε, του μισθού που έπαιρνε. Αυτό είναι περίπου με βάση το τι έχει δουλέψει τον προηγούμενο χρόνο. Τα 2 τρίτα, είναι τα 2 τρίτα. Περίπου είναι γύρω στο 60%. 60% του μισθού που έπαιρνε. Περίπου, ναι. Μετά το εξάμηνο. Μετά από αυτόν το εξάμηνο, εάν η περίπτωση του είναι πραγματικά πολύ σοβαρή, δεν έχει πόρους, έχει οικογένεια κτλ., μπορεί, αν συνεχίζει να είναι στην ανεργία, να αποταθεί στις υπηρεσίες κοινωνικής ευημερίας και να πει ότι είμαι άνεργος. Και να πάρει, ξέρετε τι, αυτά τα λέω για να τα ακούει και ο κόσμος, να πάρει μετά από 6 μήνες και αν δεν χαθεί επιταγή, ένα πενιχρό επίδομα. Αυτό το λέω με λύπη για να μας όλοι και οι τηλεθεατές και εμείς και οι κυβερνώντες και το κάθε κόμμα που ευελπιστεί να βγει στην εξουσία και δεν ξέρω εγώ ποιος, να αντιληφθούμε ότι μιλούμε για μια νέα τάξη ντόπιων που καταλύονται. Όχι απλά ανεργούν, όχι πια είναι στην ανεργία, όχι δεν έχουν τι να κάνουν, όχι τα παιδιά, όχι δεν έχουν να φάνε. Καταλύονται, όχι καταστρέφονται, καταλύονται. Και αυτό είναι πάρα πολύ άσχημο και το συνειδητοποιούμε ξαφνικά στις μέρες μας. Κυρία Λίδα, σίγουρα συμφωνώ ότι η κατάσταση είναι δύσκολη, αλλά τα άτομα αυτά τα οποία ξεπερνούν τους 6 μήνες, που θεωρούνται μακροχρόνια άνεργοι, σε περίπτωση που δεν εξεύρουν εργασία, θα πρέπει οπωσδήποτε να αποταθούν για κάποιο βοήθημα, αν το επιτρέπει η κατάστασή τους και με τα κριτήρια τα οποία αξιολογούνται, διότι μετά πώς θα ζήσουν. Ναι, έχετε δίκιο. Όμως, εμείς στα γραφεία εργασίας παρατηρούμε ότι κάποιες φορές, όπως είπε και ο γιατρός, υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να υπάρχει θέση εργασίας, αλλά υπάρχουν κάποιοι άλλοι παράγοντες που τους εμποδίζουν στο να πάρουν αυτή τη θέση εργασίας. Καλώς το λέτε. Και δεν μιλώ για την πλειονότητα των ανεργών. Μιλώ για κάποιες περιπτώσεις. Ίσως μπορεί να είναι η απόσταση πολλές φορές, ίσως μπορεί να είναι το ύψος του μισθού αρκετές φορές, η φύση της εργασίας, τα ωράρια κτλ. Είναι κάποιες των περιπτώσεων οι οποίες, ναι, κάποια άτομα μπορεί να μην. Άνω τελεία θα πάρω 3 τηλεφωνικές, γιατί πρέπει να ακούμε τους Ένα μικρό ερώτημα θέλω να κάνω, Λίτα μου, που έχει πολύ σημασία. Ερώτημα, αλλά θα πάρει άλλη μισή ώρα να απαντηθεί. Ο κ. Χριστοδουλίδης, αν μπορεί να μας απαντήσει μετά τα τηλεφωνήματα, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Ναι. Αν είχατε τώρα ένα παιδί 16-15 χρόνων που θα έκανε μια επιλογή για να σπουδάσει, με βάση τα στατιστικά, με βάση την εμπειρία σας, τι θα του λέγατε να σπουδάσει? Δεδομένου ότι υπάρχει αυτή η κρίση σήμερα, δεδομένου ότι ξέρουμε ποια. Πολύ πιθανό θα του λέγε να μην σπουδάσει. Δεν ξέρω. Εάν μιλούμε για σπουδές, για να απαντήσω στον Μαρίνο, σύμφωνα και με τις προβλέψεις και τα λοιπά, οι οποίες φυσικά να προσαρμόζονται
κατά καιρούς. Στο μέλλον, αφού περάσει η οικονομική κρίση, διότι η οικονομική κρίση είχε μια αρχή, τώρα τη ζούμε πραγματικά, θα έχει κάποιον τέλος. Δεν θα μείνει εκεί. Και όταν υπάρξει ανάκαμψη, ακριβώς το ερώτημα είναι τι θα πάω να σπουδάσω, πού θα πάω να εργαστώ. Κάποιοι τομείς οι οποίοι φαίνονται ότι θα είναι προσοδοφόροι και καλοί είναι ότι είναι η ιδιωτική τριτοβάθμια εκπαίδευση, είτε σαν καθηγητές, είτε σαν ακαδημαϊκοί, είτε σαν επιστημονικοί συνεργάτες, με βάση τις προβλέψεις. Επίσης, πάντοτε οι τομείς αυτοί, για να απαντήσω στην ερώτηση, συνδέονται με την αναπτυξιακή πολιτική ενός κράτους. Τώρα τελευταία έχουμε το φυσικό αέριο κτλ. Άρα πιστεύουμε και προβλέπουμε ότι θα ανοιχτούν θέσεις εργασίας στους τομείς της εξοικονομήσης ενέργειας κτλ. Θα μας πείτε στη συνέχεια, γιατί έχω γραμμές πολλές και έχει σημασία να ακούσουμε τον κόσμο. Εσείς κρατάτε σημειώσεις, Μαρινό μου, γιατί θα επανέλθω για να μην χάσουμε και το ρυθμό της επαφής με τους τηλεθεατές μας. Παρακαλώ. Και δεν ακούσαμε ούτε την Ιουλία ακόμα. Παρακαλώ. Αλό. Έλενα, σας ακούμε. Ναι. Γεια σας. Συγχαρητήρια για το πρόγραμμα σας. Εγώ θέλω να πω ότι όποιος θέλει να βρει δουλειά, βρίσκει. Είμαι μια γυναίκα 48 χρονών και δουλεύω, έχω μια πρωινή δουλειά στο γραφείο και δουλεύω νύχτα εδώ και 15 χρόνια σχεδόν. Έχω μεγαλώσει κόρη μου, έχω αγοράσει διαμέρισμα. Είναι πολύ δύσκολα, αλλά το πρόβλημα είναι ότι είμαι μια ξένη γυναίκα που χρόνια που μένω στην Κύπρο. Οι Κυπραίοι ντρέπονται για να δουλέψουν, εγώ πιστεύω, στα εστιατόρια, στα καφέ. Υποτιμούν αυτή τη δουλειά. Ναι, είναι πολύ πιθανό. Είναι αυτό που είπε και ο γιατρός άλλωστε. Πείτε μας εσείς τι δουλειές. Ναι, τι δουλειές κάνετε. Τι δουλειές κάνετε. Έχει δίκιο ο ιατρός. Τι δουλειές κάνετε, Έλενα, ποιες είναι οι δουλειές που ασχολείστε το πρωί, τι? Είμαι χημικός, δουλεύω στο χημείο και τη νύχτα δουλεύω σερβιτόρα. Μάλιστα. Εδώ και 15 χρόνια. Και σε ένα εστιατόριο δούλεψα 10 χρόνια, έφυγα από εκεί, πήγα στο άλλο και αμέσως δηλαδή όποιος θέλει βρίσκει δουλειά. Σε παίρνουν, σου πληρώνουν και δεν πληρώνουν πιο λίγα από τους Κυπραίους. Να ακούσουμε και την Μαρία. Θέλετε κάποιο σχόλιο? Εγώ προσωπικά. Ναι, είναι αυτό που είπατε. Νομίζω ότι βασικά υπάρχει έτσι ένας μύθος, ο οποίος έτσι έχει καταλάβει τους πάντες, να πούμε, η ανεργία. Αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχουν χιλιάδες Κύπροι φοιτητές, χιλιάδες που σπουδάζουν στην Αγγλία, υπάρχουν χιλιάδες πανεπιστήμια τα οποία είναι γεμάτα σκάρτσια φοιτητές, οι οποίοι παίρνουν το εισόδημα τους από τους πατεράδες τους, ότι υπάρχουν χιλιάδες κυβερνητικοί υπαλλήλοι, ότι υπάρχουν χιλιάδες κόσμος οι οποίοι δεν εργάζονται και οι οποίοι ζουν πλουσιοπάροχα. Πώς ζουν, γιατρέ? Πώς ζουν πλουσιοπάροχα? Υπεύθυνος του Υπουργείου Εργασίας. Είναι από δάνεια, μήπως είναι... Τίθενται πολλά ερωτήματα. Μαρία, να σας ακούσω και η κυρία Κατσαούνη θέλει να κάνει κάποιο σχόλιο. Μαρία μου, σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Εγώ είμαι μια μητέρα. Πρώτα απ' όλα συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, κυρία Ελίτα. Και είναι το πιο κάτω θέμα που μιλάτε απόψε. Ο γιος μου είναι 50 χρονών, έχει 3 παιδιά. Τον σταματήσαν από τη δουλειά. Έχει γιον φοιτητή, η γυναίκα του άρρωστη, έχει 6 μήνες, θα πάρει το τελευταίο επίδομα τώρα το Γενάρη. Ερωτώ τους φιλοξενούμενους σας εκεί, τι μπορεί να κάνει τους άνθρωπος που βγαίνει εκεί τα δουλειά, γιατί είναι μεγάλος, δεν το παίρνει, πάει αλλού δουλειά. Πόσο χρονών είναι, είπατε, πόσο χρονών? 50 χρονών. Ποια είναι η δουλειά του? Μα ήταν σε μια εταιρεία, μάνα μου, θέλω να πω... Βεβαίως, ιδιωτική εταιρεία, αλλά η δουλειά του είναι εργάτης, είναι λογιστής. Όχι, ήταν επιθεωρητής, αγάπη μου. Μάλιστα. Να σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να ακούσουμε και την κυρία Αντρούλα, παρακαλώ. Κυρία Άντρη, συγγνώμη. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά. Αυτό που ήθελα να αναφέρω είναι ότι το θέμα ενεργείας σήμερα και ειδικά με τους κοινοτικούς δεν έχει επέστει σήμερα. Από το 2008 που η Κύπρος είχε μια άνοδο στις οικοδομές, οι περισσότεροι έφεραν κοινοτικούς για να εργαστούν εδώ με πιο χαμηλό μισθό. Αυτές οι εργασίες έχουν χαθεί
από τους Κύπρους. Μάλλον οι Κύπροι δεν τις αποδέχονταν πλέον, γιατί ήταν ο μισθός λίγο χαμηλό για αυτούς, με τα μεροκάματα που δίνανε. Το γεγονός ότι έχει αυξηθεί, ειδικά στην οικονομικό τομέα, η ανεργία τόσο πολύ, θέλει και αυτό. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, η κυρία Κατσαούνη. Λοιπόν, έχω δύο θέματα. Πρώτον, ότι η υπόθεση για τα επιδόματα, την οποία βλέπουμε όλοι ανθρωπιστικά με μεγάλη συμπάθεια, δεν φαίνεται κατά τις θεωρίες των οικονομολόγων ότι είναι ο σωστός τρόπος αντιμετώπισης της ανεργίας σε μια χώρα. Δηλαδή, ο Πισαρίδης που είναι, ο Χριστόφορος ο Πισαρίδης που είναι νομπελίστας πάνω στα οικονομικά, και είναι το θέμα του η ανεργία, και παρεμπιπτόντως έπρεπε να τον είχαν καλέσει μέσα στο Υπουργείο σας για να κάνετε έρευνες, που είναι εντελώς ειδικός και είναι Κυπραίος, και δεν είναι τυχαίο ότι έχουμε Κυπραίο οικονομολόγο. Έχει συμβουλευτεί όμως τον κύριο Πισαρίδη. Έχει παραστεί σε συναντήσεις στο Υπουργείο. Δεν τον βλέπω τον κύριο Πισαρίδη να ασχολείται με την Κύπρο και δεν νομίζω ότι δεν θα θέλει. Δεν νομίζω ότι δεν θα μπορούσε να προσφέρει παραπάνω. Ότι τα επιδόματα δεν είναι λύση. Η λύση είναι να αναπτύξεις, να κάνεις ανάπτυξη με το να ανοίγεις ή να δίνεις θαρρύνσεις σε επιχειρήσεις να προσλαμβάνει κόσμο. Δηλαδή, λίγο περίεργο. Τι λέτε, κυρία Κατσαούνη, εδώ κλείνουν τον άνθρωπο γιατί δεν μπορεί να πληρώσει το ρεύμα του και απολύει 3-4 υπαλλήλους. Εγώ βλέπω εδώ ότι ανοίγουμε γραφεία υπαλλήλων, πάλι δημοσίων υπαλλήλων, για να μάχονται για την ανεργία όταν έχουμε ανέργους. Είναι γραφειοκράτες που χρειαζόμαστε για να έχουν να κάνουμε την ανεργία. Είναι να δώσουμε ενθαρρύνσεις στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και σε άλλους τομείς που δεν τους σκεφτόμαστε, γιατί είμαστε τεμπέληδες και ενοχελικοί, να κάτσουμε να σκεφτούμε πού μπορούμε να κάνουμε ανάπτυξη. Και αμφιβάλλω πάρα πολύ και για τα στοιχεία που μας έδωσε ο κ. Χριστοδουλίδης, που δεν τον αμφιβάλλω τον ίδιο, ότι ας πούμε υπάρχουν θέσεις στα πανεπιστήμια, τα όχι ιδιωτικά. Τώρα, δεν είπα τώρα. Είπα μετά που θα εκπνεύσει. Γιατί κρίση. Τώρα δεν υπάρχουν, το ξέρω. Όταν θα εκπνεύσει η κρίση, η ερώτηση του Μαρίνου ήταν πότε θα υπάρχουν, ποιες θα είναι οι θέσεις του μέλλοντος. Πάντως για τα επόμενα 5-6 χρόνια δεν βλέπω ότι θα υπάρχουν. Ναι, αλλά πώς θα συντηρηθούν αυτοί οι άνθρωποι που χάνουν τις δουλειές? Αυτοί που χάνουν τις δουλειές τους πρέπει με τρόπους έξυπνους να ενθαρρυνθούν οι άλλοι να τους παίρνουν στη δουλειά. Δηλαδή, με τις συμβάσεις τις συλλογικές, οι οποίες πρέπει να είναι να κατατείνουν προς την ισομισθία, και νομίζω ότι το Υπουργείο Εργασίας δουλεύει πάνω σε αυτό το θέμα, για την ίση μεταχείριση μεταξύ ξένων, κοινοτικών και δικών μας, όταν πληρώνονται πράγματι το ίδιο, γιατί αμφιβάλλω πάρα πολύ αυτό που είπε η κυρία, ότι πληρώνονται όλοι οι ξένοι το ίδιο, οι πιο πολλοί ξένοι που είναι εδώ, τους εκμεταλλευόμαστε. Είναι γνωστό ότι τους εκμεταλλευόμαστε. Χειρότερα από ότι μας εκμεταλλεύονται εμάς τους Κυπραίους στο εξωτερικό. Και είναι αυτό που φέρνει ρατσισμό. Όταν μπουν αυτά τα πράγματα στη θέση τους και δεν είναι αύριο, και δεν είναι με φιλανθρωπία. Δηλαδή ένα μακρόπνο οργανωμένο σχέδιο, πλάνο, το οποίο είναι λιγότερο μακρόπνο από το να λέμε πηγαίνετε να σπουδάσετε χημική, γιατί τα αέρια είναι του αέρα. Δηλαδή δεν ξέρω εγώ αν θα χρειαστούμε τόσο εδώ και τώρα, Δόκτωρ Κατσαούνη, εδώ και τώρα, τι μπορεί να γίνει? Κυρία, απλώς να αναφέρω κάποια στοιχεία. Μέχρι ότου είναι πολύ σωστά. Διότι όντως, εντάξει, σίγουρα η κατάσταση είναι πολύ σοβαρή. Δεν προσπαθούμε να πούμε κάτι το κτλ. Αυτό το φαινόμενο της ανεργίας επικρατεί σε πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό δεν μας κάνει να νιώθουμε καλύτερα. Αφήστε με όμως να τελειώσω, να ολοκληρώσω τη σκέψη μου. Είναι γνωστό, αλλά δεν μας κάνει. Θα δείξουμε και στο ρεπορτάζ ανάλογα τα επίπεδα της Ευρώπης. Υπάρχει πρόβλημα. Δεν με κάνει όμως εμένα που δεν έχω να φάω να νιώθω καλύτερα επειδή 5 Γάλλοι επίσης δεν έχουν να φάω. Όχι, φυσικά. Αφήστε απλώς να πω τη συνολική εικόνα. Υπάρχει επιδείνωση